Όλγα Αντωνίου στα Τρίκαλα. Πάμε να ακούσουμε και τα κάλαντα. Τα κάλαντα και εκεί από την Όλγα και τα παιδιά. Καλημέρα Στέλλα, καλημέρα Ντίνο, καλημέρα σε όλους τους τηλεθεατές εδώ. Να τα πείτε, να τα πείτε. Των Τρικάλων, την πρωτεύουσα των Χριστουγέννων. Σήμερα είμαστε εδώ με το χορευτικό όμιλο Τρικάλων που φορούν τις παραδοσιακές φορεσιές για να σας πούμε τα κάλαντα. Να σας τα πούμε. Να τα πείτε, περιμένουμε, βέβαια. Πάμε. 3, 2, 1. Πιο δυνατά. Και αρχικά έτσι με φωνάρα, φωνή δηλαδή. Μπράβο, πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Θέλω να σας πω ότι τα Τρίκαλα είναι η πρωτεύουσα των Χριστουγέννων. Ναι. Συγγνώμη, κορίτσια, που σας διακόπτω. Τα Τρίκαλα λοιπόν είναι η πρωτεύουσα των Χριστουγέννων. Ο Δήμος Τρικαίων έχει πραγματοποιήσει και πραγματοποιεί πάρα πολλές δράσεις για να ευχαριστήσει τους επισκέπτες και περιμένουμε όλη την αλλαγή του έτους που θα γίνει εδώ, στο κέντρο της πόλης, μια μεγάλη εκδήλωση με δωρεάν βασιλόπιτα και κρασί για όλους, χορό, μουσική και πολλά δώρα. Σήμερα στις 12 σε πολύ λίγη ώρα θα γίνει ξέφρενο πάρτι. Εμείς κρατάμε τα χαμόγελα από αυτές τις ωραίες φατσούλες και το αισιόδοξο μήνυμα που στέλνετε όλοι εσείς. Εγώ θα ήθελα να έχω πάει στο πάρτι που λέει τώρα η Όλγα. Ξεκινάει το μεσημέρι. Εγώ θα ήθελα να είστε όλοι εδώ βέβαια. Ελπίζουμε το χρόνο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Χαιρετάμε τα Τρίκαλα και πάμε.